Καλησπέρα ξανά στο κανάλι μου. Τι μου κάνετε, πώς είστε? Εγώ εδώ, στην κλασική μου γωνίτσα, εδώ στο σαλόνι που σας υποδέχομαι στα περισσότερα βίντεο. Έχω φέρει λοιπόν εδώ δίπλα μου ένα σωρό πραγματάκια για να σας κάνω ένα haul βίντεο. Έχω μαζέψει κάποια πράγματα τον τελευταίο μήνα και περίμενα να βρω την ευκαιρία να σας τα δείξω όλα μαζί. Οπότε σκέφτηκα ανάμεσα στα DIY, τα χριστουγεννιάτικα και όλα αυτά, να σας κάνω και ένα haul, γιατί ξέρω ότι σας αρέσουν αυτά τα βιντεάκια και τα περιμένετε. Έχω διάφορα πράγματα να σας δείξω. Θα έχουμε και διαγωνισμό σε αυτό το βίντεο. Θα σας κάνω εγώ κάποια δωράκια, θα σας στείλω κάποια φορέματα από Everpretty, καινούρια, άθικτα. Θα τα δούμε όμως στη συνέχεια. Θα δώσω 3 φορέματα σε αυτό το βίντεο. Είναι καλά φορέματα, αλλά σκέφτηκα να σας τα κάνω δώρο σε περίπτωση που τα χρειαστείτε μελλοντικά για κάποια καλή εκδήλωση. Αλλά για να μην χρονοτριβώ, πάμε να ξεκινήσουμε κανονικά το haul και θα σας μιλήσω και για τους διαγωνισμούς που σας υποσχέθηκα στο Instagram. Ήταν κάτι το οποίο το έβαλα σε poll στο Instagram, να δω αν θέλετε να σας κάνω δώρο αυτά τα φορέματα και μου είπατε, νομίζω 96% απάντησε θετικά ότι ήθελε πάρα πολύ αυτό το διαγωνισμό. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε με το Shein στην αρχή. Πήρα κάποια πραγματάκια καινούρια για το φθινόπωρο χειμώνα από Shein. Ξέρετε πόσο πολύ μου αρέσουν τα πράγματα του Shein, τα αγαπώ. Σχεδόν ό,τι παίρνω μου κάθεται τέλεια και μ' αρέσει πάρα πολύ. Έχω πολλά κοπλιμέντα, όλοι μου λένε από πού το έχεις πάρει, είναι όλα πολύ οικονομικά προϊόντα. Πάντα όταν ανεβάσω σε κάποιο story κάτι από Shein, να το φοράω εννοώ στο Instagram, θα μου πείτε από πού το έχεις πάρει, τέλειο, πάρα πολύ ωραίο. Είχε σταματήσει τις αποστολές πέρσι, στην περσινή καραντίνα, τώρα όμως ξαναξεκίνησε, ελπίζω να μην υπάρξει θέμα, αν και έχω παρατηρήσει το εξής. Ενώ πέρσι το Shein έκανε τις αποστολές με κλασικό ταχυδρομείο και έκαναν πάρα πολύ καιρό να έρθουν, πάνω από μήνα, τώρα τα στέλνουν με courier και μέσα σε 15 μέρες τα έχουμε τα πράγματα, δεν αργούνε όπως παλιά. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το Shein. Το πρώτο πραγματάκι που διάλεξα από το Shein είναι αυτή εδώ η σαλοπέτα. Έκανα σχετικό story μόλις στο Instagram και πέσανε βροχή τα μηνύματα. Σας αρέσει πάρα πολύ, γενικά μου αρέσουν πάρα πολύ οι σαλοπέτες. Πόσο μάλλον τώρα που θέλω κάτι να φοράω μέσα στο σπίτι, το οποίο να είναι άνετο, να είναι ευθαρουσίαστο, την άποψη να μην είμαι συνέχεια με την πιτζάμα και αγαπώ πάρα πολύ τις πιτζάμες, θέλω έτσι να φοράω και κάτι διαφορετικό μες στο σπίτι, οπότε μια χαρά μου έκατσε γιατί δεν με βλέπω να πηγαίνω πουθενά τουλάχιστον για τον επόμενο μήνα. Οπότε πήρα αυτήν την σαλοπέτα, είναι ελαστική, πάρα πολύ ωραία, παρατήρησα όμως ότι το φερμουάρ είναι λίγο ευαίσθητο, οπότε τη φοράω και τη βγάζω χωρίς να ανεβοκατεβάζω το φερμουάρ, γιατί φοβάμαι μη μου σκαλώσει, δεν ξέρω, μου φάνηκε έτσι πολύ λεπτό. Είναι ελαστική. Εγώ τώρα σε αυτά τα κιλά που είμαι, γιατί έχω αδυνατήσει, δεν ξέρω πόσο θα κρατήσει παιδιά αυτό, γιατί ξεκίνησε καραντίνα και ήδη έχω αρχίσει και τρώω λίγο παραπάνω, αλλά δεν θα το αφήσω να ξεφύγει γιατί θα έρθουν γιορτές. Θα προσπαθήσω μέχρι τις γιορτές να το κρατήσω σε ένα επίπεδο. Τέλος πάντων, αυτή είναι σε μέγεθος medium και μπορώ να πω ότι μου είναι τέλεια και αρκετά άνετη. Τη νιώθω δηλαδή ωραία στο σώμα μου, πάρα πολύ ωραία, αγκαλιάζει μια χαρά το σώμα. Θα σας κάνω και κοντινά πλάνα σε όλα για να τα δείτε. Από μέσα λοιπόν φοράω αυτό το πουλοβεράκι, το οποίο το είχατε ξαναδεί και σας άρεσε πολύ και σε άλλο βίντεο. Είναι αυτά τα κλασικά, έτσι, jumpers, κλασικά πουλοβεράκια, τα οποία έχουν αυτήν εδώ την πλέξη, την πολύ έτσι χειμερινή. Είναι πάρα πολύ όμορφο, είναι κοντό το συγκεκριμένο, δηλαδή είναι petit. Σκεφτείτε, πήρα το medium και μου είναι τσίμα τσίμα, δηλαδή αν θέλετε ένα κανονικό medium, πιστεύω πρέπει να πάρετε το large σε αυτό το πουλοβεράκι. Τέλος πάντων, αυτά ήταν 2 κομμάτια από το Shein. Το επόμενο κομμάτι είναι αυτό εδώ το πουλοβεράκι. Αυτό εδώ είναι απλό V pullover σε μπλε σκούρο χρώμα, που κάνει αυτό το λευκό σχέδιο στο τέλος και εδώ πέρα, και αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο, πέφτει πολύ ωραία στο σώμα, είναι σχετικά κοντό, δεν είναι πολύ μακρύ, και αυτό το πήρα σε medium. Γενικά εγώ από Shein τα ψώνισα όλα medium και θα σας πω που δεν έπεσα μέσα αυτή τη φορά, επειδή αδυνάτησα. Το επόμενο πράγμα λοιπόν από Shein, στο οποίο δεν έπεσα εντελώς μέσα, είναι αυτό εδώ το jean από Shein, το οποίο είναι
ψιλοκάβαλο τζιν, πάρα πολύ ωραία γραμμή. Δεν έχω ξαναγοράσει κάτι παρόμοιο. Μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά μου πέσε πολύ μεγάλο. Αρκετά μεγάλο βασικά. Πήρα το medium, αλλά επηρεασμένη από τα προηγούμενα κιλά μου, γιατί έχω χάσει τώρα πάνω από 3 κιλά, πήρα το medium και μου ήταν αρκετά μεγάλο. Μου έπεφτε δηλαδή, μου ήταν μεγάλο στα πόδια. Και πήγα στη μοντίστρα και το στένεψα, γιατί δεν γινόταν να το φοράω, μου έπεφτε, δεν εφάρμοζε καλά στο σώμα μου. Οπότε και το στένεψα και τώρα μου είναι μια χαρά, είναι πολύ ωραίο, θα το δοκιμάσω να το δείτε. Οπότε δεν ξέρω, αν είστε γύρω στα 57-58 κιλά, καλύτερα να πάρετε το small, θεωρώ. Και είστε περίπου στο ύψος μου, εγώ έχω ένα 63 ύψος. Τέλος πάντων, αυτά ήταν από Shein και το τελευταίο κομμάτι που πήρα είναι κάτι για το σπίτι και κάτι χριστουγεννιάτικο. Πήρα ένα ζευγάρι πιτζάμες. Χριστουγεννιάτικες όμως, αρκετά Christmas, θεώρησα ότι θα είναι πολύ ωραία προσθήκη και για τα vlog μας. Γενικά έχω τρέλα με τις πιτζάμες, πόσο μάλλον αυτές που είναι σε στυλ πουκάμισο. Πήρα λοιπόν αυτήν εδώ την κρυγέ κόκκινη πιτζάμα με το σατέν μαύρο κορδελάκι που σφίγγει και από πάνω είναι αυτό εδώ το τύπου πουκάμισο. Και επειδή μπορεί να με ρωτήσετε αν κρυώνω φορώντας τέτοιες πιτζάμες, να ξέρετε ότι πάντα φοράω από μέσα ένα t-shirt, δηλαδή φοράω το t-shirt μου και την πιτζάμα και από πάνω στα κρύα φοράω ρομπίτσα φυσικά. Ξεκάθαρα πράγματα. Αυτά ήταν λοιπόν από Shein, να ξέρετε ότι θα σας έχω όλα τα link κάτω στο κουτί περιγραφής και δικό μου εκπτωτικό κωδικό για τις αγορές σας. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τον εκπτωτικό κωδικό, γιατί είναι πολλά τα site που θα σας βάλω και δεν θυμάμαι τι εκπτωτικό κωδικό έχει το κάθε site. Θα σας έχω όλες τις λεπτομέρειες κάτω στο κουτί περιγραφής για να πάτε να τα τσεκάρετε. Νομίζω ότι παίζει και το Black Friday σε λίγο, οπότε νομίζω ότι έχουν ξεκινήσει τα περισσότερα αυτά online καταστήματα προσφορές, οπότε αξίζει να τα τσεκάρετε αν θέλετε να πάρετε κάτι οικονομικό. Εγώ γενικά σας προτείνω σε αυτά τα καταστήματα, επειδή ποτέ δεν γνωρίζεις τι μπορεί να γίνει με το τελωνείο, να μην ξεπερνάτε τα 3 τεμάχια, 2 με 3 τεμάχια σε κάθε παραγγελία, γιατί ειδικά αν είναι και κάτι ογκώδες, π.χ. αν είναι ένα παλτό, γιατί ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί να σου σταματήσει το τελωνείο και να πληρώσεις διπλάσια τιμή και είναι κρίμα. Έπειτα θα σας δείξω κάτι αγορές που έκανα εγώ πριν το lockdown, που είχα προλάβει και πήγα στα μαγαζιά. Ξεχωριστές φορές πήγα μία τελευταία φορά πριν κλείσουν στο mall, είχα πάει μια άλλη φορά στο mall. Την πρώτη φορά λοιπόν είχα πάρει αυτό εδώ το jean, το οποίο είναι νομίζω mom jeans. Και αυτό είναι ένα γκριμαύρο τζιν. Αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ και με βολεύουν στην καθημερινότητά μου. Είναι αυτά τα κλασικά ψηλόμεσα. Και πήρα λοιπόν αυτό εδώ από τα Mango. Νομίζω το συγκεκριμένο είχε γύρω στα 30 ευρώ. Μια αρκετά καλή τιμή για ένα τζιν. Τα Mango έχουν πολύ ωραίες ποιότητες και πολύ ωραία ρουχαλάκια. Πήρα λοιπόν αυτό το τζιν από τα Mango και πήρα κάτι άλλο από τα Mango. Ναι, πήρα και αυτή τη ζώνη. Θα με έχετε δει ήδη να τη φοράω στα βίντεό μου. Ήθελα μία απλή ζώνη με τύπου δερμάτινη, είναι από δερματίνη φυσικά, με ασημένιες αγκράφες, γιατί είχα πολλές με χρυσές, αλλά με ασημένιες δεν είχα. Και πήρα αυτήν εδώ, θυμόμουν ότι έχει ωραίες ζώνες στα Mango, γιατί είχα πάρει και πέρυσι μία με χρυσή αγκράφα. Οπότε πήγα να τσεκάρω και βρήκα αυτήν. Μετά, πήρα από το Stradivarius, μισό λεπτό να σας δείξω. Λοιπόν, πήρα κάποια scrunchies. Δεν είναι όλα εδώ. Τέλος πάντων, πήρα ένα σετ με αυτά εδώ τα μεγάλα τα scrunchies. Κοιτάξτε, αυτό είναι, έχει πολύ ωραία λουλουδάκια. Και αυτό εδώ το γκρι. Και άλλο ένα είναι. Έχει και, συγγνώμη για τις τρίχες. Έχω κι άλλο ένα μαύρο νομίζω. Δεν ξέρω, κάπου έχει παραπέσει. Και πήρα και αυτά εδώ τα σετ με τα scrunchies που κρέμονται αυτές οι κορδελίτσες. Είναι πολύ όμορφα αυτά. Έχει 6 ευρώ το σετ. Και πήρα δύο τέτοια σετ και άλλο ένα έχω κάπου, το οποίο είναι σε ροζ πάλα απόχρωση. Αυτό μου άρεσε πολύ για Χριστούγεννα. Το μαύρο είναι κλασικό και το γαλάζιο θα πήγαινε σήμερα αν μάζευα τα μαλλιά μου. Πήρα λοιπόν δύο τέτοια, 5,99 το κάθε σετάκι. Και πήρα, πού είναι η σακουλίτσα, ναι. Και πήρα και ένα μαύρο μπερέ, τον οποίο τον έχετε ήδη δει στο βίντεο με το haul, το χριστουγεννιάτικο haul από Eldeco. Ήταν η πρώτη φορά που το φόρεσα τον μπερέ. Να τον φορέσω και μία εδώ να το χαρώ, να δείτε πως είναι. Πραγματικά πόσο μ' αρέσουν οι μπερέδες.
Μικρή φόραγα πάρα πολύ και έχω και κάπου κάποιους καταχωνιασμένους σε γκρι χρώματα. Πρέπει να τους ψάξω. Αλλά ήθελα να πάρω καινούριους μπερέδες. Γελάω γιατί όταν είχα ανεβάσει τα stories με τον μπερέ, μου στέλνατε όλες μηνύματα Marlene Paris, από τη σειρά Emily in Paris. Αγαπημένη σειρά, όπως σας έχω πει. Και ξαναπήγα στο Stradivarius, στο λίγο πριν γίνει το lockdown. Γιατί ξαναπήγα, εντάξει. Το ξέρω ότι είναι αστείο αυτό. Πήγα να πάρω κι άλλο μπερέ. Να μου πεις είναι απαραίτητο, κοπέλα μου, να πάρεις δεύτερο μπερέ. Δηλαδή αν είναι ποτέ δυνατόν, το πιο πιθανό είναι να μην πας πουθενά. Εγώ όμως είχα κολλήσει και ήθελα να πάρω και κόκκινο μπερέ. Γιατί μου άρεσε πολύ ο μαύρος. Οπότε και πήρα και τον κόκκινο, ο οποίος μπερές έχει 8 ευρώ να ξέρετε. Αυτός λοιπόν είναι και ο κόκκινος μπερές. Λοιπόν, αυτός είναι λίγο πιο άνετος στο κεφάλι μου. Δεν ξέρω τι γίνεται, ίδιο μέγεθος είναι. Πήρα λοιπόν και αυτό το μπερέ, μου άρεσε πάρα πολύ για τα Χριστούγεννα. Ελπίζω μέχρι τις γιορτές, μέχρι τα Χριστούγεννα, να έχει λήξει και το lockdown. Τέλος πάντων να μας ανοίξουνε και να μπορέσουμε να κάνουμε και καμιά βόλτα και να το χαρώ λίγο. Αλλιώς με βλέπω να το φοράω είτε μέσα στο σπίτι, είτε για να πάω να περπατήσω 5 βήματα, να πάω βόλτα την Αταλία με το ποδήλατο. Τέλος πάντων, και πριν φύγω, μισό λεπτό να φτιάξω πάλι τα μαλλιά μου, γιατί αναμαλλιάστηκα τώρα λίγο. Πριν φύγω λοιπόν από το Στραδιβάριους, έπεσε το μάτι μου πάνω σε αυτήν εδώ την καροφούστα. Και ως κλασικό θύμα του κόκκινου, των Χριστουγέννων και του καρό γενικότερα, δεν μπόρεσα να αντισταθώ και την πήρα. Είναι αυτές οι κλασικές φουστίτσες οι καρό που έχουν ένα κοψιματάκι εδώ στην άκρη. Έχω και άλλες καρό φούστες και πρέπει να τις ξεθάψω, να τις ψάξω. Έχω μία μίντι, πάλι από Στραδιβάριους που δεν είχα πάρει παλαιότερα, και μία από Ατρατίβο, η οποία κάνει ανοίγει. Και θέλω να τις βρω και εκείνες για να τις φοράω, αλλά αυτή μου άρεσε πάρα πολύ. Θεώρησα ότι είναι ένα ωραίο φουστάκι, ακόμη και μέσα στο σπίτι με ένα μαύρο πακ καλσόν και ένα μαύρο μπλουζάκι ή λευκό πουκάμισο, πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραία και εύκολη επιλογή. Αυτή είχε 16 ευρώ, πάρα πολύ καλή τιμούλα. Τώρα θα περάσω σε κάτι εντελώς άσχετο και καθόλου επίκαιρο, μπορώ να πω. Γιατί θα σας δείξω μαγιό. Θα μου πεις, κοπέλα μου, είσαι καλά? Θα μας δείξεις μαγιό? Είναι χειμώνας, έρχονται Χριστούγεννα. Ναι, και όμως θα σας δείξω κάποια μαγιό που μου έστειλε η Κάψη, η αγαπημένη μου εταιρεία μαγιό. Σας έχω ξαναμιλήσει για αυτήν, έχει πάρα πολύ ωραία μαγιό και τώρα έχει κάποια sales, κάποιες προσφορές. Οπότε σε περίπτωση που ενδιαφέρεστε να πάρετε κάτι από τώρα σε καλύτερη τιμή για το επερχόμενο καλοκαίρι, αν βρείτε δηλαδή ένα μαγιό που να σας αρέσει ή δύο μαγιό, τέλος πάντων, τα οποία είναι σε προσφορά, σκέφτηκα ότι μπορεί να σας ενδιαφέρει να πάρετε μια ιδέα. Σας έχω μιλήσει για τα μαγιό από Κάψη, είναι πάρα πολύ καλής ποιότητας, δεν έχουν να ζηλέψουν τίποτα. Σχεδόν όλα τα μαγιό που φόρεσα το καλοκαίρι στις καλοκαιρινές μου διακοπές είναι από αυτή την εταιρεία. Έχω και άλλα μαγιό ακριβότερα, αλλά πραγματικά τα βάλα στην άκρη, γιατί τα μαγιό της Κάψη είναι πάρα πολύ ωραία, έχουν πάρα πολύ ωραία σχέδια. Πάρα πολύ έτσι μοντέρνα και πάνω στις τάσεις της εποχής και πολύ διαφορετικά, δηλαδή ξεχωρίζουν. Και πραγματικά για τις τιμές τους είναι πάρα πολύ ποιοτικά. Δηλαδή, τι να σας πω. Θα σας έχω κάτω link και από τα μαγιό και από τα πρόμο που τρέχουν τώρα με την Κάψη. Φυσικά δεν θα δοκιμάσω μαγιό, θα σας βάλω όμως κάποιες εικόνες από τα μοντέλα για να τα δείτε φορεμένα. Θέλω να πιστεύω ότι μέχρι το καλοκαίρι θα έχουμε τελειώσει με το θέμα κορονοϊός. Εύχομαι ολόψυχα να έχει τελειώσει όλο αυτό και να μπορούμε πλέον φέτος το καλοκαίρι με το καλό, με υγεία πάνω απ' όλα, να χαρούμε τις διακοπές μας χωρίς φόβους, χωρίς ιούς, χωρίς τίποτα, χωρίς καραντίνες, και πραγματικά το εύχομαι αυτό. Τέλος πάντων, θα σας δείξω λοιπόν τα μαγιό τα οποία έρχονται σε αυτές εδώ τις τα ατομικά σακουλάκια. Σας τα έχω ξαναδείξει, είναι πάρα πολύ όμορφα αυτά τα σακουλάκια που έρχονται. Και αυτή τη φορά χάρηκα πολύ γιατί τα πήρα όλα σε small τα μαγιό και μου κάνουν. Και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Ευχηθείτε μου να μου κάνουν και του χρόνου το καλοκαίρι σε small τα μαγιό μου, έτσι. Τέλος πάντων, γιατί εγώ συνήθως αγόραζα medium, αλλά κάποια μου ήταν και λίγο μεγάλα. Οπότε λέω, άμα είναι να δυνατήσεις, πάρε το small να το δεις. Και τελικά
Το small μου είναι μια χαρά. Διάλεξα λοιπόν, ξέρετε την αγάπη μου για τα ολόσωμα, διάλεξα αυτό εδώ το ολόσωμο, το οποίο είναι πολύ tropical, όπως βλέπετε. Πάρα πολύ ωραία. Κοιτάξτε αποχρώσεις και κοιτάξτε γραμμή. Δεν υπάρχουν. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ και τα μαγιό του Marks & Spencer τα ολόσωμα, αλλά μπροστά σε αυτά δεν ξέρω, δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο. Λοιπόν, το επόμενο ολόσωμο που διάλεξα, μισό λεπτό να δω πώς είναι, είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι πολύ ιδιαίτερο. Κοιτάξτε, έχει αυτή την πλέξη, κάνει, πώς να το πω, σαν κοτλέ, σαν ριγωτό, κάπως έτσι. Έχει αυτή την τριχρωμία και δένει με αυτόν εδώ το κόμπο στην άκρη. Είναι ένα ιδιαίτερο μαγιό, δεν το βλέπεις συχνά. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ ωραία. Να τα φοράς σε ένα νησί με ένα τζιν σορτσάκι και να πηγαίνεις έτσι για μπάνιο. Εγώ έτσι πήγαινα το καλοκαίρι στοιχείο. Φόρω το ολόσωμο μου και από πάνω και από κάτω ένα τζιν σορτσάκι και έτσι πήγαινα στην παραλία. Και μετά έπαιρνα ένα καφτανάκι, ένα παρεό, όταν γυρνούσα και έβαζα εκείνο. Το επόμενο μαγιό που διάλεξα και λίγο διαφορετικό είναι αυτό το ψηλόμεσο μαγιό. Είναι αυτό εδώ το από κάτω του, που κάνει έτσι πολύ φλωράλ και πολύ άνοιξη το συγκεκριμένο. Δύσκολο να ταυτιστούμε τώρα με όλο αυτό, αλλά καμιά φορά αξίζει να τσεκάρεις και κάποια πράγματα άλλες εποχές, γιατί τα παίρνεις οικονομικότερα και πάνω κάτω οι μόδες στα μαγιό είναι οι ίδιες, δηλαδή εγώ αυτά τα μαγιό τα φοράω για χρόνια. Αυτό μου είναι λίγο έτσι μικρουλάκι, μπορώ να πω. Στο συγκεκριμένο ενδεχομένως να ήθελα medium για πάνω κυρίως, αλλά okay, είναι πολύ όμορφο και αυτό. Και άλλο ένα λατρεμένο ολόσωμο είναι αυτό εδώ. Μοιάζει με ένα άλλο που είχα πέρσι, αλλά είναι λίγο διαφορετική η γραμμή του και η χρωματισμή του. Είναι λευκό με αυτά τα πολύ όμορφα λουλούδια και έχει ανοιχτή πλάτη και μπαίνει έτσι. Είναι πολύ όμορφο και έχει πολύ καλή φόδρα, δεν διαφανίζει για λευκό μαγιό, μην έχετε αυτόν τον προβληματισμό. Και το τελευταίο μαγιό, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ, είναι ένα λεοπάρτο κάτω του, μισό λεπτό να σας το δείξω. Αυτό εδώ, το κάτω του είναι λεοπάρτο, που στην άκρη έχει κάποιες σουρίτσες, κάνει αυτές εδώ τις σουρίτσες και κολακεύει έτσι τη φιγούρα με αυτές εδώ τις σουρίτσες δεξιά-αριστερά. Και από πάνω, θα προσπαθήσω να σας βάλω και εικόνα από το μοντέλο που το φοράει για να καταλάβετε, είναι ένα μαύρο, το top του δηλαδή, να το φτιάξω γιατί, είναι αυτό εδώ, μπαίνει έτσι και δένει εδώ με τα λουράκια πολλές φορές. Είναι πολύ όμορφο, πολύ έτσι ιδιαίτερο και μ' αρέσουν πολύ και τα μαύρα μαγιό. Και μ' άρεσε που έσπαγε και ήταν μαύρο από πάνω και λεοπάρα από κάτω. Πολύ ωραία προσθήκη λοιπόν και αυτή στα μαγιό μου. Έχω τρέλα με τα μαγιό. Θυμάστε, σας είχα δείξει και τη συλλογή μου με τα μαγιό το καλοκαίρι και είχατε μείνει με το πόσα πολλά έχω, αλλά μου αρέσουν πάρα πολύ και την είχα αυτή την τρέλα από μικρή, πραγματικά. Λοιπόν, πάμε τώρα στο κομμάτι των φορεμάτων που σας έλεγα. Σας έχω ξαναμιλήσει για το Everpretty, είναι ένα site το οποίο φέρνει καλά φορέματα για καλές περιστάσεις, όπως για παράδειγμα γάμους, βαφτίσεις, ένα καλό χορό, ένα καλό event. Είναι πολύ καλά φορέματα, κάποια είναι πιο, μπορεί να είναι και φορέσιμα σε άλλες περιστάσεις, τα περισσότερα όμως είναι για καλές περιστάσεις. Αυτή την αποστολή από Everpretty εγώ αποφάσισα να την κάνω εξ ολοκλήρου δώρο σε εσάς. Μου ήρθαν 4 φορέματα από Everpretty και το ένα φόρεμα το έχω ήδη βάλει σε διαγωνισμό στο Instagram. Μετά από σχετικό poll που έκανα στο Instagram, αν σας ενδιαφέρει να σας κάνω δώρο τα φορέματα, μου είπατε ναι. Αποφάσισα να δώσω ένα φόρεμα στο Instagram και 3 φορέματα εδώ στο YouTube. Τα φορέματα θα τα στείλω εγώ, η εταιρεία δεν αναλαμβάνει διαγωνισμούς. Εγώ όμως ήθελα πολύ να σας κάνω αυτό το δώρο, οπότε θα τα στείλω με δικά μου έξοδα στην κάθε μία. Τα φορέματα δεν τα έχω δοκιμάσει, σας το λέω για να το ξέρετε, δεν τα έχω δοκιμάσει. Απλά τα άνοιξα από τα σελοφάν για να δω πώς είναι το φόρεμα, σε τι κατάσταση είναι και για να σας τα δείξω και στο Instagram και εδώ. Σας το τονίζω ότι δεν τα έχω δοκιμάσει τα φορέματα, είναι με τα καρτελάκια τους. Και θα τα στείλω εγώ μέσα στα σελοφάν τους σε συσκευασμένα. Φυσικά εσείς θα τα πλύνετε, θα τα σιδερώσετε, αλλά και πάλι σας λέω ότι δεν τα έχω φορέσει, για να σας προλάβω.
Λοιπόν, είναι καλά φορέματα, λοιπόν, μπορεί να έχετε να πάτε σε κάποια καλή εκδήλωση. Τώρα προς το παρόν φυσικά δεν θα έχετε να πάτε πουθενά, αλλά εύχομαι ολόψυχα σύντομα να μπορούμε να πηγαίνουμε και σε γάμους και σε βαφτίσεις και σε events και σε όλα τα καλά, σε όλα τα όμορφα γεγονότα αυτά. Οπότε εγώ θα σας τα κάνω δώρο και θα σας ευχηθώ γρήγορα να το φορέσετε και σε κάποιο event. Τα δύο συγκεκριμένα από τα τέσσερα είναι πάρα πολύ ωραία για πολιτικούς γάμους. Θα σας εξηγήσω. Λοιπόν, όλα είναι σε μέγεθος 38, κοινός medium πάνω κάτω. Αυτό είναι το νούμερό μου, δεν μπορούσα να ζητήσω κάτι άλλο. Αυτό μου στείλανε, νομίζω σε ένα, μου στείλανε νούμερο 40, είναι λίγο μεγαλύτερο. Αλλά, okay. Πάμε λοιπόν να σας δείξω. Το πρώτο είναι αυτό το φόρεμα, το οποίο θα προσπαθήσω να σας βάλω και εικόνες από τα μοντέλα για να τα δείτε. Είναι τύπου νεραϊδοφορεματάκι, θα έλεγα. Έχει αυτά εδώ τα αστεράκια, πολύ μικρά διακριτικά αστεράκια στο ύφασμά του. Είναι έτσι κοντό φόρεμα, σε στυλ μπομπονιερέ να το πω. Και θεωρώ ότι θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να το φορέσει μια νυφούλα σε πολιτικό γάμο, στο δημαρχείο δηλαδή. Θα μου άρεσε πάρα πολύ κάτι τέτοιο ή σε βάφτιση, δεν ξέρω. Μου άρεσε πάρα πολύ για ένα τέτοιο event. Οπότε αν κάποια από εσάς με το καλό σκοπεύει να παντρευτεί πολιτικό, να κάνει πολιτικό γάμο, θα χαρώ πολύ να το κερδίσει. Ένα είναι αυτό για τον πολιτικό γάμο που σας έλεγα, και το δεύτερο, το οποίο είναι τελείως για γάμο και για πολιτικό γάμο τέλος πάντων, είναι τελείως νηφικό κατά την άποψή μου, αλλά είναι πάρα πολύ ρομαντικό, πάρα πολύ ωραίο και είναι και αυτό σε σχήμα, μισό λεπτό, 38, είναι ένα μάξι λευκό δαντελένιο φόρεμα, το οποίο κάνει γιακαδάκι. Είναι πάρα πολύ ρομαντικό, πάρα πολύ αέρινο. Μ' αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα φορέματα, το ξέρετε, ξέρετε το στυλ μου. Οπότε και αυτό θεωρώ ότι πάει τέλεια για πολιτικό γάμο. Θα σας πω πώς θα κάνουμε το διαγωνισμό στη συνέχεια για να μην γίνει μπέρδεμα. Αυτά τα δύο θα τα βάλω σε διαγωνισμό. Και ακόμη ένα που θα βάλω σε διαγωνισμό είναι ένα φόρεμα το οποίο σας το έχω ήδη δείξει. Το έχω και εγώ και το διάλεξα ξανά για εσάς, γιατί είναι τόσο ωραίο και πήρα τόσο πολλά κομπλιμέντα για αυτό το φόρεμα που ήθελα να σας το κάνω δώρο. Είναι λοιπόν αυτό το μοβ φόρεμα, το οποίο είναι τελείως prom dress. Είναι πάρα πολύ ωραίο αν βαφτίζετε το κοριτσάκι σας αυτό, αν είστε μαμά ή νονά σε κοριτσάκι. Είναι πάρα πολύ ωραίο για βάφτιση και οι ώμοι κατεβαίνουν έτσι και είναι midi. Και έχει αυτό εδώ το πολύ όμορφο εφέ. Έχουν όλα φόδρα, είναι πολύ καλά ποιοτικά, θα τα δείτε. Και γενικά αυτά τα φορέματα, να ξέρετε, δείχνουν με καλό σιδέρωμα. Σιδερώνονται κανονικότατα. Τότε θα δείξουν πάνω σας. Και εγώ γενικά όταν τα προβάρω και σας τα δείχνω, προσπαθώ να τα σιδερώνω, γιατί αν δεν τα σιδερώσεις αυτά τα φορέματα και γενικά όλα τα ρούχα, αν δεν τα σιδερώσεις, δεν δείχνουν. Οπότε κάντε ένα καλό σιδέρωμα για να δείτε ακριβώς πώς πέφτει πάνω σας. Και το τελευταίο, το οποίο αποφάσισα να σας το δώσω στο Instagram, είναι ένα τελείως χριστουγεννιάτικο φόρεμα. Είναι αυτό εδώ το πράσινο, το πολύ λαμπερό πράσινο, πολύ καλό, για ρεβεγιόν θα έλεγα, χριστουγεννιάτικο. Πραγματικά εύχομαι να έρθουν οι χρονιές, γιατί δεν ξέρω για φέτος, αλλά εύχομαι να έρθουν οι χρονιές που θα πηγαίνουμε ρεβεγιόν. Με πολύ κόσμο, σε σπίτι ή έξω. Τι να πω, το εύχομαι πραγματικά. Και έχει και αυτήν εδώ τη ζώνη στη μέση, η οποία αν θέλεις τη βγάζεις και δένει πίσω με κορδέλα. Είναι ένα μακρύ φόρεμα, το οποίο κάνει αυτό το ριχτό πάνω κόψιμο. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ χριστουγεννιάτικο και πολύ γιορτινό. Οπότε δεν ξέρω τώρα πότε θα ανεβάσω αυτό το βίντεο, αλλά τσεκάρετε και το λογαριασμό μου στο Instagram, πώς τρέχει ακόμα αυτός ο διαγωνισμός για αυτό το φόρεμα. Αυτό και το μόβ είναι σε μέγεθος 40, τα άλλα είναι σε μέγεθος 38. Πάμε λοιπόν τώρα να σας πω πώς θα κάνουμε το διαγωνισμό. Επειδή εγώ εδώ θα δώσω το μοβ και τα δύο λευκά, το λευκό και το μπέζ, αυτά τα τρία φορέματα θα δώσω εδώ. Το πράσινο, όπως είπαμε, το έχω ήδη βάλει σε διαγωνισμό στο Instagram. Επειδή λοιπόν όλες μπορεί να θέλετε το ίδιο φόρεμα και δεν θα μπορέσω έτσι να βγάλω τρεις διαφορετικές νικήτριες, θα ήθελα να μου γράψετε
πρώτη και δεύτερη επιλογή. Δηλαδή, γεια σου Μαριαλένα, μου γράφετε ό,τι θέλετε και μετά γράφετε συμμετέχω στο διαγωνισμό και πρώτη επιλογή μοβ, δεύτερη επιλογή λευκό. Δεύτερη επιλογή μπέζ. Το λευκό είναι το νηφικό και το μπέζ είναι το φόρεμα μπομπονιερέ που λέω εγώ. Οπότε πείτε μου ποια είναι η πρώτη και ποια είναι η δεύτερη επιλογή σας, έτσι ώστε αν βγάλω την πρώτη νικήτρια και φύγει, ξέρω εγώ, το μοβ φόρεμα, η δεύτερη νικήτρια να πάρει τη δεύτερη επιλογή της, αν δεν σας μπέρδεψα. Γράψτε μου λοιπόν στα σχόλια αν συμμετέχετε στο διαγωνισμό και ποιες είναι οι επιλογές σας, η πρώτη και η δεύτερη επιλογή σας στα τρία φορέματα από Everpretty που σας έδειξα. Θα έχω τα link των φορεμάτων κάτω στο κουδί περιγραφής, αν θέλετε να πάτε να τα τσεκάρετε. Και οι όροι του διαγωνισμού είναι πολύ απλοί, να κάνετε like στο βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου, subscribe. Βεβαιωθείτε ότι το προφίλ σας δεν είναι ιδιωτικό και ότι φαίνεται που έχετε κάνει εγγραφή. Γιατί πάρα πολλές φορές στεναχωριέμαι γιατί βγάζω μια νικήτρια και μπαίνω στο προφίλ της και φαίνεται σαν να μην έχει κάνει εγγραφή σε μένα, που πολύ πιθανό να έχει κάνει, αλλά το προφίλ της είναι ιδιωτικό, οπότε εγώ δεν ξέρω αν έχει κάνει. Εντάξει, αυτό μπορείτε να το ρυθμίσετε, δεν είναι δύσκολο. Περιμένω λοιπόν τα σχόλιά σας, περιμένω τις συμμετοχές σας. Καλή επιτυχία. Το διαγωνισμό λογικά θα τον τρέξω για μια εβδομάδα για να έχω και χρόνο να κάνω την αποστολή των δώρων μετά, να τα πάρετε θα ήθελα πριν τα Χριστούγεννα, έτσι σαν δωράκι από μένα. Ελπίζω να σας αρέσει, το ξέρω ότι είναι κάτι το οποίο δεν είναι φορέσιμο αυτή την χρονική στιγμή, αλλά θέλω να ελπίζω ότι τα πράγματα θα γίνουν καλύτερα και το δώρο αυτό κάποια στιγμή θα πιάσει τόπο. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το haul video. Θα έχω όλα τα link των πραγμάτων που σας έδειξα κάτω στο κουτί περιγραφής για να πάτε να τα τσεκάρετε. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να πατήσετε like και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπετε και τα άλλα βίντεο που ανεβάζω. Κάντε και κλικ στο καμπανάκι για να παίρνετε σχετικές ειδοποιήσεις όταν ανεβάζω κάτι καινούριο και εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Μουα! Φιλάκια πολλά και καλή επιτυχία στο διαγωνισμό!